δούμε. Τώρα μια λαμπερή νύχτα είναι η σημερινή για την Κρήτη, καθώς όλα είναι έτοιμα για την διεξαγωγή του 37ου Παγκρίτιου Διαγωνισμού Ομορφιάς Miss Κρήτη 2016. Θα συνδεθούμε ζωντανά με το κινηματοθέατρο Αστόρια. Εκεί μας περιμένει ο κύριος Γιώργος Ασαριωτάκης, Managing Director της Cretan Art Production, αλλά και οι λαμπεροί παρουσιαστές του διαγωνισμού, η κυρία Εύη Αδάμ και ο κύριος Αναδιώτης. Καλησπέρα και στους τρεις. Και πρωτού πάω στους παρουσιαστές, τους λαμπερούς ξαναλέω παρουσιαστές. Κύριε Ασαριωτάκη, θα ζητήσω ένα σχόλιο πρώτα από εσάς. Όλο και πιο ψηλά ο πύχης για τον Παγκρίτιο Διαγωνισμό Ομορφιάς. Καλησπέρα κυρία Σοκιανάκη. Όντως έτσι είναι. Προσπαθούμε κάθε χρόνο να ανεβάζουμε το επίπεδο παραγωγής. Απόψε είναι όλα έτοιμα για μια βραδιά γεμάτη θέαμα, λάμψη ομορφιά, εδώ από το κινηματοθέατρο Αστόρια και σε ζωντανή μετάδοση για πρώτη φορά από την Κρήτη TV. Να μας πείτε λίγο ποιο είναι το διαφορετικό του φετινού διαγωνισμού, καθώς εξ όσων γνωρίζουμε η ψηφοφορία έχει ήδη ξεκινήσει και ο κόσμος έχει και μια πολύ σημαντική συμβολή στην εκλογή της νικήτριας. Το ποια θα είναι η πρώτη κυρία που θα κερδίσει σήμερα. Ναι, για πρώτη φορά δίνουμε στο κοινό το δικαίωμα να συμμετέχει στην τελική βαθμολογία, ψηφίζοντας με τη μορφή SMS, και το συνολικό αποτέλεσμα θα προσμετρηθεί κατά 30% στην τελική βαθμολογία που θα βγάλουν οι 10 κριτές που είναι εδώ απόψε μαζί μας. Και να ξαναπούμε βέβαια αυτό που είπατε κι εσείς, ότι θα μεταδοθεί ζωντανά από την Κρήτη TV και φυσικά οι τηλεθεατές θα έχουν την ευκαιρία να το δουν και σε όλη την χώρα μέσω του ΟΤΕ TV. Τώρα να πάω στην κυρία της παρέας, την κυρία Εύη Αδάμ. Αν κάποιο πρόσωπο, καλησπέρα σας, αν κάποιο πρόσωπο γνωρίζει καλά το τι σημαίνει ομορφιά, είστε εσείς. Πώς είδατε τις υποψήφιες? Οι υποψήφιες έχουν προετοιμαστεί πάρα πολύ καλά. Είναι σε μια διαδικασία πολύ μηνής προετοιμασίας, οπότε ως εκ τούτου λείπει λίγο το τρακ από τα καμαρίνια, από ό,τι κατάλαβα. Τα κορίτσια είναι πολύ άνετα, έχουν πολύ αυτοπεποίθηση. Όταν βρίσκεσαι πάντα σε ένα πλαίσιο καλής οργάνωσης και ξέρεις τι πρόκειται να συμβεί και το έχεις κάνει πρόβα πολλές φορές, σου δίνει μια σιγουριά αυτό. Αυτό το οφείλουμε στον Γιώργο που έχει δουλέψει πάρα πολύ για αυτό το διαγωνισμό και σε ευχαριστούμε πολύ. Cretan Art Productions, λοιπόν. Οπότε υπάρχει ένα πολύ καλό κλίμα που ο καθένας ξέρει τι κάνει πίσω στα καμαρίνια και ο διαγωνισμός θα διεξαχθεί με πάρα πολύ καλή συνέπεια. Είναι, όπως είπαμε, πρώτη φορά live και γι' αυτό το λόγο μπορεί ο κόσμος να ψηφίζει με SMS κατά τη διάρκεια του διαγωνισμού. Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω. Θέλετε κάτι να με ρωτήσετε? Φυσικά και θέλω να σας ρωτήσω. Επειδή υπάρχει μια διστακτικότητα συνήθως στον κόσμο απέναντι στα καλλιστεία και τελικά έχει αποδεικτεί ότι αυτά ανοίγουν δρόμους. Τι θα προτείνατε κι εσείς στα κορίτσια, τα οποία ίσως το σκέφτονται, ίσως δεν τολμούν, ίσως δεν κάνουν το βήμα να το κάνουν το βήμα αυτό? Πάντα υπάρχουν ευκαιρίες στη ζωή μας, τις οποίες μπορούμε να αρπάξουμε, να τις εκποιήσουμε, να τις κάνουμε κάτι και άλλες φορές μπορούμε απλά να τις αφήσουμε να πέσουμε κάτω. Μία από αυτές τις ευκαιρίες, λοιπόν, είναι ένας τέτοιος διαγωνισμός με οποιαδήποτε μορφή, σε οποιοδήποτε τόπο, σε όλο τον κόσμο. Από εκεί και πέρα, ανάλογα με τα όνειρα και τους στόχους που έχει το κάθε κορίτσι και πώς θέλει να χρησιμοποιήσει έναν ενδεχόμενο τίτλο ή μια ενδεχόμενα απλή συμμετοχή, γιατί δεν είναι μόνο ο τίτλος που μετράει, είναι και μια συμμετοχή, μια τριβή που έρχεσαι με το χώρο του θεάματος και μπορείς μέσα από κάτι τέτοιο να προχωρήσεις και να κάνεις κάποια βήματα σε ένα χώρο που ενδεχομένως σε ενδιαφέρει. Κυρία Αναδιώτη, να πάω και σε εσάς. Καλησπέρα και σε εσάς. Πώς βλέπετε την κριτική ομορφιά όπως σήμερα καταγράφεται από τις υποψήφιες και αν τελικά έχει να στερηθεί σε κάτι από κοπέλες στην υπόλοιπη χώρα? Δεν θα το πάω έξω από τα σύνορα. Εντάξει. Πριν σας απαντήσω, θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια στην παραγωγή. Μπορεί να είναι η πρώτη φορά, αλλά μοιάζει σαν να γίνεται από χρόνια. Είναι τόσο επαγγελματίες σε όλα τους. Εμάς μας υποδέχθηκαν εδώ με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Δηλαδή, έχουν την κριτική φιλοξενία ακόμα και στον επαγγελματισμό τους μέσα. Όλα είναι άρτια σε όλα τους τα σημεία. Μπράβο, θέλω να το ξαναπώ. Συγχαρητήρια και σε εσάς που επιλέξατε να το προβάλλετε όλη αυτή την προσπάθεια και να στηρίξετε και την παραγωγή, αλλά και όλα αυτά τα κριτικόπουλα που έρχονται εδώ για να διαγωνιστούν. Είναι κούκλες, είναι νέες, είναι φρέσκες. Όπως είπε και η Εύη, οι ευκαιρίες είναι πολλές. Τώρα, αν θα κερδίσεις ή όχι, δεν έχει σημασία. Η συμμετοχή είναι αυτή που αξίζει και πρέπει να πάρεις την εμπειρία της. Θα χάσεις, μάθε μέσα από την ήττα σου. Θα κερδίσεις, εκμεταλλεύσου την νίκη σου. Η συμμετοχή είναι, βλέπω ότι ο κόσμος το αγκαλιάζει πάρα πολύ. Κάναμε τις βόλτες μας σήμερα στο Ηράκλειο και χθες και όντως όλη η πόλη είναι στον παλμό των καλλιστείων. Είναι ένας διαγωνισμός ομορφιάς, μια
Ωραία νύχτα Δεκεμβρίου. Και μην λες περισσότερα, γιατί το μόνο που έχουμε να σας υποσχεθούμε είναι μια πολύ λαμπερή, καταπληκτική βραδιά. Εγώ μπορώ να πω θα ότι την απολαύσουν και οι παρευρισκόμενοι και φυσικά όλοι στις οθόνες σας. Μέσα από τα πλάνα που βλέπω ήδη προμηνύεται για κάτι πάρα πολύ λαμπερό και επειδή γνωρίζω ότι οι προετοιμασίες τρέχουν, θα σας αποδεσμεύσουμε να ευχηθούμε καλή επιτυχία σε αυτό τον διαγωνισμό και να ξαναπούμε. Να είστε καλά ότι θα μεταδοθεί ζωντανά αμέσως μετά το τέλος του κεντρικού μας δελτίου ειδήσεων.